Γεια σας παιδιά. Με αυτό το βίντεο σήμερα θα ήθελα να αποτελέσω ένα φόρο τιμή στους νεκρούς της Μαρφίν πριν από 6 χρόνια, στις 5 Μαΐου του 10, που εργάζονταν εκείνη τη στιγμή όταν 2-3 κουκουλοφόροι μπούκαραν μέσα στην τράπεζα, την έκαψαν με μολότοφ και έχασαν τη ζωή τους 3 άνθρωποι συμπεριλαμβανομένου μιας έγκυης γυναίκας. Ήταν η Αγγελική Ζουράρη, 36 ετών, με το αγέννητο παιδί της, και άλλοι 2, τους οποίους δεν τους θυμάμαι. Δεν θυμάμαι τα ονόματά τους, που διαφεύγουν αυτή τη στιγμή. Όπως μπορείτε να δείτε σε αυτές τις φωτογραφίες, η Αγγελική που ήταν έγκυος είναι πάνω στο μπαλκόνι. Η τράπεζα έχει πιάσει φωτιά. Επικρατεί χάος. Εκείνη τη μέρα είχε διοργανωθεί πορεία από συνδικαλιστικούς φορείς, για ΣΕΕ, ΑΔΔ και τους κομμουνιστές τέλος πάντων, και δεν πρέπει να παραλείψουμε ότι αυτοί οι ένοχοι, οι οποίοι δεν έχουν τιμωρηθεί μέχρι σήμερα, άνοικαν στον πολιτικό χώρο της ανταρσία, της ακροαριστεράς. Δηλαδή άνοικαν σε αυτούς που μας κυβερνούν σήμερα. Βέβαια ούτε ο κύριος Σαμαράς μερίμνησε ώστε να τιμωρηθούν, ούτε ο κύριος Τσίπρας, που εφόσον είναι δικά του παιδάκια δεν πρόκειται να κάνει τίποτα. Αλλά για την ιστορία να ξέρουμε ότι όπου έχει υπάρξει αριστερά και κομμουνισμός ποτέ δεν έχει βγει σε καλό, διότι απλούστατα οι ιδέες τους μπορεί μέχρι ένα σημείο να είναι σωστές, αλλά σε μια σωστή κοινωνία σαν τη δικιά μας δεν μπορούν να είναι εφικτές, δεν μπορούν να γίνουν. Δεν πιάνουν τόπο, ουσιαστικά είναι άτοπες. Γι' αυτά θα ήθελα να σας πω.